σύντομη αντίκρουση των επιχειρημάτων, τα οποία υπόθηκαν από την δεύτερη ομιλία της ομάδας του λόγου. Πρώτα απ' όλα, μιλήσατε για σχιζοφρένεια και για παράνοια. Δηλαδή, με όλα όσα μας είπατε, εκπίπτει ως συμπέρασμα πως το παιδί του παράφρονος γίνεται παράφρονο. Και εμείς έχουμε να επισημάνουμε πως δεν είναι σίγουρη η σχιζοφρένεια ή η παράνοια, αλλά μια τάση για αυτές τις δύο ασθένειες. Έπειτα, ως συμπέρασμα από τα λεγόμενά σας, εμείς βγάλαμε πως δεν λάβατε καθόλου υπόψη στα υιοθετημένα παιδιά, τα οποία δεν διαμορφώνουν χαρακτήρα σύμφωνα με τα γονίδια των βιολογικών γονιών τους, αλλά σύμφωνα με τα πρότυπα, τις αξίες, τα οποία λαμβάνουν από την οικογένεια από την οποία υιοθετούνται. Από εδώ και πέρα θα προχωρήσω την επιχειρηματολογία της ομάδας μου. Σας ακούω. Δηλαδή, πιστεύετε ότι ένα παιδί, εφόσον είναι υιοθετημένο, έχει ακριβώς τον ίδιο χαρακτήρα με τους βιολογικούς του γονείς, με τους ανάδοχους γονείς του? Σαφέστατα σημαίνει αυτό και σας ευχαριστώ για την ερώτησή σας. Καθώς είναι πλέον αποδεδειγμένο πως τα υιοθετημένα παιδιά δεν υιοθετούν συμπεριφορές όμοιες με των βιολογικών τους γονιών, οι οποίοι μπορεί να είναι άτομα του περιθωρίου, άτομα του εγκλήματος, άτομα των ναρκωτικών, όπως ακούστηκε και από τους ομιλήτες της ομάδας του λόγου. Θα μου επιτρέψετε να συνεχίσω με τον κοινωνικό τομέα των επιχειρημάτων μας. Πρώτα απ' όλα, θέλουμε να επισημάνουμε πως, όπως και ο Αριστοτέλης είχε επισημάνει πως ο άνθρωπος είναι φύση κοινωνικών, εμείς πιστεύουμε πως είναι και ένα μιμητικό. Αφομοιώνει συμπεριφορές, επηρεάζεται, αντιγράφει χαρακτήρες και τους διαμορφώνει στα δικά του πλαίσια. Και έπειτα υιοθετεί και κάποια ερεθίσματα. Θα δεχτώ λίγο την ερώτηση. Έπειτα, οι συναναστροφές με τους συνομιλίκους από κάθε νέο, ιδιαίτερα και κατ' επέκταση από κάθε άνθρωπο, επηρεάζουν την κοινωνική συμπεριφορά του και κατ' επέκταση των χαρακτήρων. Στη συνέχεια, οι εκάστοτε κοινωνικές δομές, δηλαδή και οι υποδομές οι οποίες υπάρχουν σε κάθε κατοικήσιμη περιοχή, όπως για παράδειγμα, εάν σε μια πόλη υπάρχουν αθλητικές εγκαταστάσεις οι οποίες σχετίζονται με το ποδόσφαιρο, όπως συμβαίνει άλλωστε και σε πολλές ευρωπαϊκές πόλεις, τα παιδιά στρέφονται σε αυτό, όχι επειδή το έχουν έπτυτο, αλλά επειδή η κοινωνία ουσιαστικά τους επιβάλλει εντός εισαγωγικών πάντοτε να συμμετέχουν σε μια τοπική ομάδα. Δηλαδή, εσείς θεωρείτε πως τα γονίδια δεν έχουν κανένα ρόλο στη διαμόρφωση του χαρακτήρα του ατόμου? Γιατί με βάση τα λεγόμενά σας αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρατήρηση. Όπως διατυπώθηκε και από τον πρώτο ομιλητή της ομάδας μας, εμείς πιστεύουμε πως τα γονίδια παίζουν έναν μικρό ρόλο, ο οποίος ωστόσο δεν είναι καθοριστικός. Πιστεύουμε πως το μεγαλύτερο ρόλο στην διαμόρφωση του χαρακτήρα ενός ατόμου τον διαδραματίζει, αν θέλετε, η κοινωνική του ζωή και οι κοινωνικές συνθήκες τις οποίες βιώνει. Δεν θα πάρει ερώτηση. Έπειτα, συνεχίζοντας με τα επιχειρήματά μου, θα ήθελα να αναφερθώ στο κοινωνικό γίγνεσθε, δηλαδή τις κοινωνικές συνθήκες οι οποίες επικρατούν ανά χρονική περίοδο. Όπως η οικονομική κρίση, η οποία επικρατεί τις σημερινές μέρες, επλήττει ιδιαίτερα τη χώρα μας αλλά και την ανθρωπότητα ολόκληρη, επηρεάζουν τους ανθρώπους, ιδιαίτερα τους νέους, στην έβρεση εργασίας και στις επαγγελματικές προοπτικές, κάτι το οποίο επηρεάζει το χαρακτήρα τους και το μέλλον τους. Και με αφορμή αυτό το επιχείρημα, θα το προτιμήσω και σε κάτι ακόμα, στην εργασία και στο εργασιακό περιβάλλον. Καθώς σε αυτή οφείλεται η ιστορική εξέλιξη και η διαμόρφωση του ανθρώπου ανέκαθεν και κατ' επέκταση και σήμερα. Καθώς η εργασία έχει μια αξία παιδευτική. Καθώς όταν ένας άνθρωπος παράγει κάποιο έργο, δεν είναι δυνατόν να μην δημιουργηθούν προβλήματα κατά την παραγωγή αυτού του έργου. Με την προσπάθεια επίλυσης λοιπόν αυτών των προβλημάτων, ο άνθρωπος καλλιεργεί κάποιες αξίες, οι οποίες του δίνουν όλες αυτές τις αρετές για διάπλαση ενός ακέραίου και σωστού χαρακτήρα. Έπειτα, η ευσυνείδητη δημιουργική δραστηριότητα οδηγεί στην ικανοποίηση, την αισιοδοξία, την ψυχική εφορία, καθώς και την ψυχική ισορροπία. Τέλος, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, καθώς και επικοινωνίες όπως είναι η τηλεόραση, το διαδίκτυο και όλες οι δραστηριότητες της τηλεόρασης όπως είναι οι ταινίες, οι διαφημίσεις, οι σειρές οι οποίες προβάλλονται, οι εκπομπές, αλλά και οι ειδήσεις οι οποίες πλέον έχουν περιοριστεί σε έναν παραμορφωτικό ρόλο, έχουν οδηγηθεί σε έναν ρόλο ο οποίος απλά πληροφορεί, σχολιάζει και ερμηνεύει την επικαιρότητα. Ωστόσο, αν και φαίνεται απλό, όλα αυτά μαζί διαμορφώνουν σκέψη, λόγο,
και μια καλαισθησία στον άνθρωπο και πάντα όλα αυτά με τη συνένεση των γονιών. Προχωρώντας έτσι σε μια ανακεφαλαίωση των όσων υπόθηκαν από τον δεύτερο ομιλητή της ομάδας του αντιλόγου, αναφέρθηκε στον κοινωνικό τομέα και στον τομέα της εργασίας, γιατί πιστεύουμε πως και οι δύο διαδραματίζουν έναν καθοριστικό ρόλο στη διαμόρφωση του χαρακτήρα και κατ' επέκταση στη διαμόρφωση της προσωπικότητας κάθε ατόμου. Σας ευχαριστώ πολύ.